Πάμε λίγο κίνηση, Άκη! Άκη, κάνε κίνηση πιο γρήγορα, δεν σε κάνει τίποτα εκεί. Βγαίνει ένα, Χριστό, κοντά. Βλέπω. Εδώ Βαγκό. Όχι. Άκη ενοχλείς. Άρα Βαγκό, δουλειές. Μη σε τραβάει πολύ, να τον έχεις όμως. Πίσω. Χριστό, το λούζι. Έτσι μπάλα και το πες Χριστό. Μην την γίνει, βασική. Λεφ, σε κάτι, πιο κάτω, λεφ. Εκεί, απ' έξω Μαργαράτα. Έτσι. Πάνω γρήγορα! Πρώτη! Δεν σκάει. Σωστά. Ήρθε! Μουδέρ, δες το παίχτη! Μπράβο! Κάτω. Ναι ρε! Περνάει η καρδιά. Έφυγε δέξη, τον άλλον! Πίσω Βαγκό! Έλα στον άλλον! Μπράβο! Πάλι μέχρι την βροχή του έβαλες. Βαγκό! Έφυγε! Κάτω. Μπράβο Τόλι! Πίεση τώρα! Όπα, έλα! Πάμε! Ένα γκολ. Τώρα μες στο μεστάγε. Όπα εκεί! Ρε μάλακα μπάλα βρικιάντε. Το σουτ! Μπράβο Βαγ! Μπράβο Μιχάλη! Κόρκο είπε, με αυτόν και εσύ. Μας δώσω και μηχανάκι. Πάμε το πρίωρο μπαλάκι. Μπράβο. Μπράβο! Πολύ σου λες. Καλό. Πρόσχε, μπράβο. Πουτάνα! Λεφ, δεν σε βλέπει κύριε φίλε. Δεν σε βλέπει κύριε φίλε, εντάξει. Εδώ κοιτάς. Πίσω Μιχάλη, πίσω αριστερά. Χριστός. Μιχάλη, αν δεν κοιτάς εκεί που θα πας εκεί που κοιτάς. Τέρμα, πρόσχε. Άλλα πιθανάλια γρήγορα, σκέψου. Πάλι. Μπράβο. Καλό. Πίσω Μούλτερ, πίσω. Εκεί, καλά είναι, έλα. Μαύρη. Δεν κάνεις τώρα! Μαύρη. Καλό! Καλό! Μιχάλη. Πάμε! Τι μόνο. Άντε μωρέ! Καλό! Γκολ! Ναι! Άντε μωρέ! Δεύτερος κροσάν. Καλά ρε μαλάκα. Λεφ, λέει ο άλλος πριν, χάνουμε 4-0 και άλλοι ξύνουν τα αρχίδια τους, ζώνουν τα κορδόνια τους. Σ' άρεσε? Έχω χάσει την μπάλα τώρα, σκάσει. Πού είναι η μπάλα ρε παιδιά? Βγάλει το zoom ρε μαλάκα. Βγαίνει το zoom. Άστο τώρα χρειάζεται. Ο άλλος πήδηξε έτσι στον αέρα. Ωραίο. Μικέ. Καλό! Μπράβο! Άμα δεν μπορεί βγαίνει. Πάμε! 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 Πάμε!
Πάντως για ξύλο όλοι έτοιμοι είναι. Είμαι εγώ που πολύ συχνά για ξύλο. Όχι. Άλλος μου ρίξε κλωτσιά με ψυχρό μαλάκα. Το γαμίσω. Άιντε μωρέ! Ναι! Χτυπήσει η καρδιά και να βάλω κάθε εκεί. Μπράβο, μπράβο! Για τρελή Χριστή Παναγία. Τέρμα το σπρώχνει, τέρμα το σπρώχνει! Σπρώξω, τέρμα, σπρώξω! Πάμε λίγο έμεινε, συγκεντρωθείτε! Μαλάκα όλος κάνει τι χέρι είναι. Συγκεντρωθείτε, πάμε! Φεύγει, μπάλα! Έλα. 6 λεπτά είναι, αφού πάμε κόλ τώρα. Άντε ξυπνήστε λίγο. Πάμε. Να μου τους ευχαρίσουν να φανταστώ, δεν πάμε στις πουτάνες. Δεν ξέρω. Μπράβο, κόρε. Πίσω, Σιάκη που έχεις ανάσει. Πάμε λέει. Κράτα. Αυτό είναι κάτω. Μπράβο, Κάτι μέσα. Μπράβο ρε Κόλλη! Ακή, κάτι κίνηση, δεν μπορείς να δώσεις και πού είσαι. Ακή, κουτά! Τι δείχνετε! Μπράβο τώρα μου! Τι δείχνεις Μιχάλη, μπράβο! Όχι σε εκτελές. Όχι δεν συνεχίζει το πέναλτι. Και τους σκέφτεται, αφού δεν συνεχίζει. Άλεξη, μισό. Στηρίξω εγώ. Κράτα και τα πλάγια, εσύ μισό. Ναι ρε. Γκολ! Όχι, δεν το πρόλαβα. Δεν το πρόλαβα ρε μαλάκα. Μπράβο ρε!